Μοντεσόρι προσέγγιζε παιδαγωγικά τους σχολικούς κήπους σαν τη συνέχεια της τάξης. Χώρους που το παιδί μπορεί να πειραματιστεί, να εξερευνήσει, να μάθει, να αναπτύξει τον εσωτερικό του κόσμο. Ποια λοιπόν είναι η σημασία στο 2020 της λειτουργίας μιας υπαίθριας τάξης της φύσης σε μια σχολική αυλή για τα παιδιά? Ξεκινάει, θεωρώ, το πιο σημαντικό από το ότι τα παιδιά εκτίθονται στις καιρικές συνθήκες, εκτίθονται στη φυσική ύλη, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τη σωματική και για την ψυχική και για την πνευματική τους υγεία. Είναι ένας τρόπος μάθησης αβίαστος, που δεν χρειάζεται δάσκαλο, αναπτύσσει τη φυσική του αντίληψη απέναντι στον κόσμο. Το δεύτερο σημαντικό στοιχείο είναι ότι η εκπαίδευση σε μια υπαίθρια τάξη της φύσης είναι εμπειρική. Είναι ένας χώρος που όλα είναι αληθινά, είναι πραγματικά. Από εκεί καταπιάνεται ένα παιδί και αρχίζει να εξερευνεί τη σχολική του αυλή και να ανακαλύπτει πράγματα που, παρόλο που είναι κάθε μέρα εκεί, μπορεί να ποτέ να μην τα έχει δει. Σε μια υπαίθρια τάξη της φύσης δεν θα μιλήσουμε για τους σπόρους. Τα παιδιά θα εντοπίσουν σπόρους στη σχολική αυλή και από εκεί θα καταπιαστούμε και θα αρχίσουμε να μελετάμε τους σπόρους. Το τρίτο, επίσης πολύ σημαντικό, είναι το ότι αποτελεί έναν τρόπο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης στην πράξη. Ο στόχος είναι τα παιδιά να συνδεθούν με τη φύση μέσα από βιώματα χαράς, να γνωρίσουν και να αποκτήσουν γνωστική και συναισθηματική σύνδεση με τα φυσικά στοιχεία, ώστε να μπορούν να σέβονται και να αγαπούν τη φύση και να ζήσουν σε αρμονία με αυτή.